Μαρτυρία στους 95,5 των FM. Καλή σας ημέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Περίπατος στο διαδίκτυο. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Καλή σας ακρόαση. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Μαρτυρία, καλή σας ημέρα. Στα πλαίσια της εκπομπής Περίπατος στο διαδίκτυο, σημερινό μας θέμα είναι το τρίτο μέρος της εκπομπής Ψυχανάλυση και λειτουργικές εμπλοκές του πατρός Ιωάννου Φωτοπούλου. Όπως είχαμε πει και στις προηγούμενες εκπομπές, για όσους δεν έτυχε να το ακούσετε, το θέμα, επειδή είναι μεγάλο, το έχουμε διαιρέσει χωρίσει σε τρεις συνεχόμενες εκπομπές. Σήμερα θα ολοκληρώσουμε την τρίτη ενότητα και θα δούμε την άμεση με τα λειτουργικά θέματα εμπλοκή της ψυχανάλυσης. Στις προηγούμενες ενότητες αναφερθήκαμε στην ψυχαναλυτική μεταχείριση της εξομολογήσεως, της ιερατικής περιβολής, της εν γέννη εκκλησιαστικής παραδόσεως. Όσον αφορά στην εξομολόγηση, συμπληρώνουμε εδώ ότι κατηγορείται από τους κλινικούς ψυχοθεραπευτές με βάση τις έμμονές τους ως ανελεύθερη και δικανική, χρήζουσα θεολογικής διερευνήσεως και αποκαταστάσεως του εκκλησιολογικού της χαρακτήρα. Ασφαλώς, προσθέτουμε με τη βοήθεια ψυχαναλυτικών τεχνικών. Αυτό το λέμε επειδή κατά αυτούς αφενός είναι δεδομένες οι ομοιότητες της ψυχοθεραπείας με την ποιμαντική πρακτική, αφετέρου η εξομολόγηση δεν είναι κατά ανάγκη θεραπευτική διαδικασία εντός εισαγωγικών, και όταν ένας πνευματικός θελήσει να κάνει το θεραπευτή, μπορεί να κάνει ζημιά. Δουλεύει σε φαρμακείο χωρίς να είναι φαρμακοποιός. Πρέπει να έχει το χάρισμα του ποιμαντικού συμβούλου. Έτσι, χωρισμένη βία, η ποιμαντική συμβουλευτική και η συνακολουθούσα παρεχομένη θεραπεία από την εξαγόρευση των αμαρτιών και την άφεση πέφτει στα νύχια των εκπαιδευμένων στην ποιμαντική φροντίδα εντός εισαγωγικών ψυχοθεραπευτών. Αλλά και το σύνολο της λατρείας τίθεται υπό ψυχολογική ομηρία. Με βάση ένα είδος ψυχολογίας της λατρείας, η κατάνοιξη είναι ψυχολογική κατηγορία. Αλλά επίσης είναι στιγμές που η κατάνοιξη έρχεται όχι μέσα από καθαρές ενδοψυχικές διαδικασίες, αλλά και ως κατευθείαν επενέργεια της χάριτος και ως μεικτό καθεστώς. Επομένως, έχουμε την ελευθερία για μια ποικιλία του σχετικού βιώματος, διότι οι άνθρωποι είναι πολύπλοκοι ως χαρακτήρες και διαφέρουν και ως προς την ψυχολογική τους ιστορία. Καταλήγει δε ο κληρικός ψυχοθεραπευτής στο συμπέρασμα ότι η έγνοια της Εκκλησίας δεν πρέπει να δημιουργήσει τεχνητά μέσα για κατάληξη και ότι ο φωτισμός, εννοείται του ναού,
θα πρέπει να είναι πλήρης στην ευχαριστία κλπ. Το ίδιο συμβαίνει κατά τους κλινικούς ψυχοθεραπευτές και με τη χαρμολύπη. Υπάρχει, λέει ο πατήρ Βασίλειος Ερμός, ψευδαίσθηση χαρμολύπης και η πραγματικότητα της χαρμολύπης. Αυτό συμβαίνει για κάθε είδους συναίσθημα. Μερικές φορές είναι η ψυχολογία εκείνη η οποία μέσα από ορισμένες διαδικασίες έρχεται να φέρει επίγνωση συναισθημάτων και προεκτείνοντας αυτή τη σκέψη στη δυνατότητα αυτογνωσίας μέσω της ψυχολογίας συνεχίζει. Έχουμε ανθρώπους που έχουν τη συναίσθηση επί δεκαετίες ότι έχουν συγχωρέσει κάποιον και μετά από 30-40 χρόνια ανακαλύπτουν στην ψυχοθεραπεία ότι υπάρχει άβυσσος μίσους. Έτσι η ψυχολογία-ψυχοθεραπεία αναδεικνύεται σε κατανυξόμετρο και χαρμολυπόμετρο. Όλα τα ανατέμνει, τα οριοθετεί, τα εξηγαίνει, τα θεραπεύει, έχει λύσεις για όλα. Οι νηπτικές φιλοκαλικές θεοφώτιστες συγγραφές των Αγίων Πατέρων εμφανίζονται ξένες προς τον σύγχρονο άνθρωπο. Η πατερική πνευματική παρακαταθήκη πρέπει πρώτα να βιωθεί, να κατανοηθεί σωστά και στη συνέχεια να επαναδιατυπωθεί με σύγχρονους όρους, γράφει ο πατήρ Αδαμάντιος. Και επειδή οι κληρικοί σύμφωνα με άλλον ιερέα ψυχοθεραπευτή τείνουν να πνευματικοποιούν τα ψυχολογικά γεγονότα χρησιμοποιώντας θεολογικές έννοιες, κρίνεται αναγκαίο το ζήτημα των σχέσεων μεταξύ ψυχολογικής γλώσσας και θεολογικής γλώσσας να τεθεί προς διερεύνηση. Ενώ αλλού διατυπώνεται ο ισχυρισμός ότι η θετικότητα, η ακριβολογία και ο ρεαλισμός της ψυχιατρικής γλώσσας μπορούν να συμβάλλουν στην αποκάθαρση των ασαφιών που μαστίζουν τον θεολογικό μας λόγο. Ένα τέτοιο δείγμα ψυχιατροθεολογικής γραφής μας έδωσε ο πατήρ Αυγουστίδης με το κείμενό του «Η ελπίδα της χριστουγεννιάτικης απελπισίας», δημοσιευμένο στο περιοδικό Εφημέριος, και σε αυτό ήταν πανταχού ακούσα η υπέροχη θεολογία ζωής και ελπίδος. Και η ακριβολόγος όσο και εφρόσιμη γλώσσα των πατέρων, αλλά πανταχού παρούσα η νοσηρή ψυχαναλυτική γλώσσα, η υπομανιακή ευθυμία, κατάθλιψη, το ψυχολογικό υπόβαθρο των φαινομένων, η αμυντική βουλημική διάθεση του καταθλιπτικού ατόμου, ακόμα και το συλλογικό ασυνείδητο. Πρόκειται για μια γλώσσα που απευθύνεται σε ψυχασθενείς ή ετοιμάζει ψυχασθενείς. Όμως δεν επιχειρείται η ψυχαναλυτική κακοποίηση μόνο της θεολογικής γλώσσας και της γλώσσας του κηρύγματος, αλλά και η πολύτιμη λειτουργική μας γλώσσα δέχεται τις επιθέσεις των ψυχολογοφιλοσόφων με στόχο να παρασχεθεί ένα θεωρητικό υπόβαθρο για μεταγλώτηση της Θείας Λατρείας. Ο πατήρ Βασίλειος Ερμός με την εργασία του «Ο λόγος ως προσωπείο» περί της αμυντικής λειτουργίας της εκκλησιαστικής γλώσσας προσπαθεί να πείσει τους αναγνώστες του ότι οι κληρικοί φοβούνται την οντολογική συνάντηση των άλλων και χρησιμοποιούν ως άμυνα την αρχαιοπρεπή γλώσσα. Όχι μόνο η εγκύτητα των άλλων δημιουργεί άγχος, αλλά και η σεξουαλικότητα η οποία αλλοιώνει τον εκκλησιαστικό λόγο. Να μην ξεχνάμε και τον παππού Φρόιντ. Άλλοι πάσχουν από φαρισαϊσμό που τους οδηγεί σε φανατισμό. Άλλοι από ναρκισσισμό και διψούν για δύναμη, χρησιμοποιώντας ως εφαλτήριο την παράδοση. Αυτοί επιστρατεύουν όρους όπως Ορθόδοξη Ανατολή, χάριν μιας αυτιστικής και αυτάρεσκης περιχαράκωσης. Άλλοι πάσχουν από ψυχικές συγκρούσεις περί την σεξουαλικότητα, οι οποίες εκβάλλουν συχνά σε ασκητική ορολογία, κι άλλοι με νοσηρή διάθεση μετατρέπουν τον εκκλησιαστικό λόγο σε κλειστή ιδιωματική γλώσσα που δεν την καταλαβαίνουν οι άλλοι. Αυτά λέγει ο πατήρ Βασίλειος Ερμός, καταλήγοντας σε μια από τις ενότητες της εργασίας του
με το βλάσφημο αστείο ότι η αψυχολόγητη αναφορά στον έφος μαρτύρων κάνει τους νέους να αναρωτιούνται γιατί άραγε οι μάρτυρες ρυπαίνουν, υποτιμώντας έτσι την νοημοσύνη και το γλωσσικό αισθητήριο των νέων που τάχα δεν γνωρίζουν άλλον έφος από τον έφος που μολύνει την ατμόσφαιρα. Προχωρώντας λέγει ότι κατά τη λατρεία μας το αρχαίο γλωσσικό ιδίωμα παρεμβαίνει και ανακόπτει τη φυσική κίνηση της ανθρώπινης διάνοιας, κατ' ουσίαν εκδιώκοντάς την από την προσευχή. Και για να πείσει ότι η αρχαία γλώσσα είναι άγνωστη χώρα, παραθέτει 20 γραμμές με άγνωστες αρχαίες λέξεις. Εις απάντηση θα μπορούσαμε να παραθέσουμε πολλές λέξεις από την ψυχαναλυτική ορολογία που χρησιμοποιεί ο πατήρ Βασίλειος Θερμός στην εργασία του, όπως μηχανισμοί άμυνας, άγχος, αναπτυξιακό στάδιο, αναπτυξιακές εμπλοκές, ενοχικό άγχος, συγκρουσιακό άγχος, ναρκισσισμός, ενορμήσεις, ευλογήκευση με την ψυχαναλυτική της έννοια, έμπαθη που κατά την κατανόησή τους απαιτείται σπουδή στην ψυχανάλυση, μήπως θα ήταν προτιμότερο να φυτεύσουν όσοι αναζητούν πληρέστερη θεολογική κατανόηση στη γλώσσα των Αγίων Αποστόλων και Πατέρων, να μάθουν τι εννοεί η λατρεία μας με τις λέξεις οικονομία, επιδημία, διαθήκη κλπ. Μελετώντας σοβαρά και συμμετέχοντας συχνά στη ζωή της Εκκλησίας μας, όπως κάνουν αντίστοιχα όσοι ενδιαφέρονται σοβαρά για κάποιο γνωστικό αντικείμενο, ή θα πρέπει να μοιηθούν στην άρρωστη γλώσσα του Φρόιντ, της Κλάιν και του Λακάν για να καταλαβαίνουν το μείγμα λογοψυχαναλυτικού λόγου των ιερέων ψυχοθεραπευτών. Η δίκαιον εστίν ενώπιον του Θεού, αδελφοί και πατέρες, αυτόν ακούειν μάλλον ή του Θεού κρίνεται. Ας κάνουμε όμως εδώ ένα μουσικό διάλειμμα και να συνεχίσουμε να ολοκληρώσουμε με το τρίτο μέρος της εκπομπής μας όλο το θέμα ψυχανάλυση και λειτουργικές εμπλοκές.
μετά το μουσικό διάλειμμα που μόλις πέρασε, να ξεκινήσουμε να ολοκληρώσουμε το θέμα μας. Θα θέλαμε λοιπόν τελειώνοντας να τονίσουμε την ανάγκη για έγκαιρη απεμπλοκή της εκκλησιαστικής ζωής από τον επικίνδυνο εναγκαλισμό της ψυχανάλυσης. Η ψυχανάλυση είναι μια πολυκέφαλη, θα λέγαμε, λερναία ύδρα, με άπειρες αλληλοαναιρούμενες θεωρίες περί ψυχής και μεθόδους δίθεν θεραπείας της. Χωρίς ηθική βάση και σκοπό, διεκδικεί την ερμηνεία κάθε ενεργείας της ψυχής και τη θεραπεία της με κριτήριο τις κοσμοθεωριακές τοποθετήσεις κάθε ψυχοθεραπευτή. Η ορθόδοξος πίστης, και εδώ είναι τα συμπεράσματά μας, είναι ασυμβίβαστη με την επέμβαση των ψυχαναλυτών στην ψυχή των χριστιανών. Πρώτον, διότι η ψευδόνυμος γνώσης περί ανθρώπου που διέπει τη διαδικασία της ψυχανάλυσης είναι αντίθετη από την αποκεκαλυμμένη υπό του Κυρίου γνώση περί της ανθρωπίνης φύσεως, περί της φθοράς υπό των παθών, περί της υπό του Κυρίου μας προσλήψεως και καθολικής ιάσεώς της. Δεύτερον, διότι με βάση τις άθεες ιδέες περί ψυχής, οι ψυχαναλυτές πιστεύουν ότι μπορούν να τη θεραπεύσουν χρησιμοποιώντας τις ειδικές τους γνώσεις και τη μαγεία εντός εισαγωγικών των λέξεων, τη συζήτηση, την πειθό κλπ. Είναι ο βαρλαμικός πειρασμός που υπερτονίζει την αξία της κοσμικής γνώσεως, θεωρώντας την απαραίτητη για τη σωτηρία, ακυρώνοντας την ενέργεια της χάριτος και την εν γέννη ορθόδοξο νηπτική παράδοση μιας αληθινής θεραπείας της ψυχής, που αγκαλιάζει όλο τον άνθρωπο. Εδώ, για τους προσκολλημένους στην ψυχανάλυση, υποκρύπτεται και ο πειρασμός της αυτοθεώσεως του ανθρώπου. Η πίστη του ότι μπορεί να θεραπεύσει την ψυχή του, να βρει την ευτυχία από μόνος του, χωρίς το Θεό, με τη βοήθεια των μεθόδων αυτογνωσίας που του παρέχει ο ψυχοθεραπευτής γκουρού. Τρίτον, διότι η πατερική μέθοδος οδηγεί τον άνθρωπο να αθλήσει νομίμως, να σταυρωθεί με το Χριστό συν τη πάθηση και τις επιθυμίες, ενώ η ψυχανάλυση με την καλλιεργουμένη απενοχοποίηση κολακεύει τον εγωισμό και τα πάθη του αναλυωμένου, μεταθέτοντας σε άλλους την ευθύνη. Τέταρτον, διότι οι χριστιανοί συγχέουν τα όρια εξομολογήσεως ψυχαναλύσεως, θεωρώντας και τα δύο παρόμοια μέσα για να πάρουν βοήθεια στα προβλήματά τους, ενώ το ίδιο παθαίνουν και οι ενασχολούμενοι με την ψυχανάλυση ιερείς, που νιώθουν όχι ως οστράκινα σκεύη που αξιώνονται να φέρουν τη Θεία Χάρη και να γίνονται οικονόμοι της, αλλά ως ικανοί να βοηθήσουν τους άλλους με τις ψυχαναλυτικές τους δεξιότητες και να υποβάλουν σε ψυχολογική έρευνα για θεραπεία τους κλινικούς, ακόμα και όλη την Εκκλησία. Ένας εξ αυτών γράφει ότι η Ελλαδική Εκκλησία παρέχει εικόνα καταθλίψεως με αυστηρά ψυχοδυναμική έννοια. Πέμπτον, διότι η λεπτομερής και άνευ της χάριτος ψυχοανάκριση αναστατώνει τον ψυχικό κόσμο των αναλυωμένων και τους οδηγεί πολλάκις σε αδιέξοδο, σε απελπισία ή σε αμαρτωλές διαλυτικές της προσωπικότητος και της οικογένειάς τους λύσεις. Έκτον, διότι η ψυχανάλυση διαποτίζει και αρρωσταίνει τη σκέψη, όσων εμπλακούν με την οτροπία της και τους κάνει να σκέφτονται για τον εαυτό τους και για τους άλλους με τρόπο ψυχαναλυτικό. Ειδικότερα για την Εκκλησία, η διάχυση ψυχαναλυτικής νοοτροπίας στους κληρικούς και λαϊκούς μέσω σεμιναρίων, των σχολών γονέων, εκδόσεων κλπ. Αλλοιώνει το ορθόδοξο φρόνημα και το ήθος και μεθοδεύει λύσεις που προσαρμόζουν την εκκλησιαστική ζωή στην κοσμική νοοτροπία. Τέλος, δεν μπορώ να φανταστώ τι ολέθριες συνέπειες
στη φοβερή σύγχυση θα ακολουθήσουν μια συνοπτική απόφαση που θα επιβάλλει την ιερά εξέταση από Επιτροπή Ψυχιάτρων όλων των υποψηφίων κλινικών. Χρειάζονται χρονογενναίες ριζικές αποφάσεις σε θεσμικό, συνοδικό επίπεδο για να μην εγκλωβιστεί η Εκκλησία μας στα δίχτυα του ψυχαναλυτικού ολοκληρωτισμού. Σε μια περίληψη θα λέγαμε ότι η προσπάθεια εισβολής της ψυχανάλυσης ψυχοθεραπείας στον χώρο της Εκκλησίας εντάσσεται στην κίνηση για λειτουργική ανανέωση. Η αποδοχή των ψυχαναλυτικών μεθόδων είναι, υποτίθεται, οικείωση του επιστημονικού μόχθου με σκοπό την απόκτηση ψυχικής υγείας παράλληλα με την εξομολόγηση. Μέθοδος ερμηνείας και βελτιώσεως των εκκλησιαστικών πραγμάτων. Σε τρία λοιπόν επίπεδα φαίνεται να γίνεται η απόπειρα εμπλοκής της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας με τον ψυχαναλυτικό ολοκληρωτισμό. Πρώτον, εμπλοκή των πιστών ανθρώπων στην ψυχαναλυτική διαδικασία με στόχο τη θεραπεία της ψυχής τους ή των ενεργειών της ψυχής, όπως λένε κάποιοι ιερείς ψυχαναλυτές. Το λεπτομεριακό ανίερο σκάψιμο της ψυχής φέρνει στην επιφάνεια στη συνείδηση παλιά τραύματα, αμαρτίες, πικρίες. Ο ψυχοθεραπευτής, χωρίς το σκάφανδρο της χάριτος, αδυνατεί να τα θεραπεύσει. Με τις άθεες συνήθως θεωρίες του ή αποθώντας τη χριστιανική του πίστη έξω από το χώρο της ψυχοθεραπείας, προσπαθεί να απενοχοποιήσει τον αναλυόμενο μεταθέτοντας κάθε ευθύνη του στο περιβάλλον ή στους άλλους. Βλέποντας πολλές φορές το αδιέξοδο των πελατών του, αν είναι ψυχίατρος, τους γεμίζει ψυχοφάρμακα ή τους σπρώχνει σε σεξουαλική εκτόνωση, σε διαζύγιο κλπ. Ο αναλυόμενος πολλές φορές αποκτά μια άρρωστη εξάρτηση από τον ψυχοθεραπευτή. Ξεχνά την εξομολόγηση ή την θεωρεί μια παράλληλη διαδικασία. Η βοήθεια τελικά από την ψυχοθεραπεία είναι ανύπαρκτη. Ενώ μέσα στην ψυχή εγγράφεται η ψυχαναλυτική νοοτροπία, η οποία παρεμποδίζει τον άνθρωπο να προσφύγει με ειλικρίνεια και ταπείνωση στην εξομολόγηση για να λάβει την ιαματική χάρη που εδώρισε ο Χριστός στην Εκκλησία του. Δεύτερον, σε ένα δεύτερο επίπεδο οι ψυχαναλυτές προσπαθούν να εμπλέξουν τους ιερείς μέσα από ειδικά σεμινάρια και διαλέξεις στην νοοτροπία. Να τους πείσουν ότι η μέχρι τώρα ποιμαντική τους είναι μια ελλειπής πραγματική ενασχόληση, ότι πρέπει να αποκτήσουν ψυχοθεραπευτικές δεξιότητες για να βοηθούν τους χριστιανούς και να παραπέμπουν στους ειδικούς εντός εισαγωγικών τις δύσκολες περιπτώσεις. Με περισσό θράσος ζητούν να υποβάλλονται οι ιερείς σε ψυχοθεραπεία, ακόμα και χωρίς να υπάρχει πρόβλημα, ενώ έχει γίνει πρόταση να περνούν οι υποψήφιοι κληρικοί 2 φορές από Επιτροπή Ψυχιάτρων που θα προτείνει ποιοι είναι κατάλληλοι να εισέλθουν στην ιεροσύνη. Τέλος, η ψυχοθεραπευτική νοοτροπία προσπαθεί να εμπλακεί σε όλη τη λειτουργική ζωή της Εκκλησίας. Ζητούν οι ιερείς ψυχαναλυτές να καταργηθεί το ράσο, γιατί εξαιτίας του δήθεν οι ιερείς, οι πρεσβυτέρες και τα παιδιά τους έχουν ψυχολογικά προβλήματα. Ζητούν την κατάργηση της λειτουργικής γλώσσας που χρησιμοποιείται από τους ιερείς ψυχοαμυντικά, δηλαδή σαν άμυνα για περιχαράκωση, γιατί δήθεν φοβούνται την επικοινωνία με τους άλλους. Ακόμα, η κατάρνηση ερμηνεύεται ψυχαναλυτικά. Με λίγα λόγια, γίνεται προσπάθεια ψυχολογοποίησης όλης της ζωής της Εκκλησίας. Γι' αυτό πρέπει λοιπόν η Εκκλησία μας να αποσύσει με γενναίες αποφάσεις τον ως ημέρε αυξανόμενο επικίνδυνο εναγκαλισμό της από την ψυχανάλυση. Να καταστήσει σαφές ότι η επιρρημένη ψευδογνώση της ψυχαναλύσεως ως ψυχική δαιμονιώδης
συμμορία παρά το Θεό εστί, ότι η ελπίδα θεραπείας της ψυχής από την ψυχανάλυση είναι ασυμβίβαστη με την ορθόδοξη πίστη και να τονίσει ότι μόνο δια της χάριτος εν τη Εκκλησία τη συνεργασία της εν Χριστώ ασκήσεως μπορεί να γνωρίσει κανείς και να θεραπεύσει την ψυχή. Σε αυτό το σημείο λοιπόν ολοκληρώθηκε και με το τρίτο μέρος της εκπομπής που σαν τίτλο είχε «Ψυχανάλυση και λειτουργικές εμπλοκές» του πατρός Ιωάννου Φωτοπούλου. Σας ευχαριστούμε που και σήμερα μείνατε συντονισμένοι στους 95,5 των FM του σταθμού Ραδιομαρτυρία της Ιεράς Μητροπόλεως Κιδωνίας και Αποκορώνου. Να είστε πάντα καλά, μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα με κάποιο άλλο θέμα. Καλή σας ημέρα. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Μαρτυρία, στους 95,5 των FM παρακολουθήσατε την εκπομπή «Περίπατος στο διαδίκτυο». Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.